Γεια σε όλους! Σήμερα θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μια διδακτική ιστορία, η οποία σχετίζεται με την ασθένεια, με τις ταμπέλες, με την εικόνα που έχει το άτομο σε σχέση με την ασθένειά του, αλλά και με τον τρόπο που μπορεί να την αντιμετωπίσει μέσω της σκέψης του. Η ιστορία λοιπόν λέει το εξής. Ήταν κάποτε ένας άνθρωπος, ο οποίος αρρώστησε βαριά και η οικογένειά του, εφόσον δεν μπορούσε να τον φροντίσει, τον πήγε στο νοσοκομείο. Εκεί τον είδε κάποιος γιατρός, του έκανε κάποια αγωγή, αλλά δεν μπορούσε να καταλάβει τι έχει και σιγά σιγά το άτομο αυτό όλο και χειροτέρευε και ήταν ένα βήμα κοντά στο θάνατο. Ο γιατρός αυτός συσκέφτηκε και με άλλους γιατρούς, έφερε και άλλους γιατρούς να τον δουν, κανείς δεν μπορούσε να καταλάβει τι έχει και ο ασθενής όλο και χειροτέρευε. Κάποια στιγμή φωνάξανε τον καθηγητή της κλινικής, ας πούμε, που ήταν εκεί. Ο καθηγητής τον εξέτασε και είπε τη λέξη μόρτο. Όλοι οι γιατροί λοιπόν φύγανε για να πάνε να κάνουν σύσκεψη. Σιγά σιγά ο ασθενής, χωρίς να αλλάξουν τίποτα στην αγωγή του ανθρώπου αυτού, γινόταν καλύτερα. Έτσι λοιπόν ιάθηκε και έφτασε η στιγμή να φύγει από το νοσοκομείο, γιατί πραγματικά ήταν μια χαρά στην υγεία του. Προς έκπληξη όλων, γιατί κανείς δεν καταλάβαινε τι είχε συμβεί. Ο καθηγητής λοιπόν είχε αναφέρει τη λέξη μόρτο. Η λέξη μόρτο στα λατινικά σημαίνει νεκρός. Δηλαδή εννοούσε ότι ο ασθενής δεν έχει καμία ελπίδα, είναι έτοιμος να αποδημήσει εις Κύριον. Ο ασθενής όμως, που για καλή του τύχη δεν ήξερε λατινικά, θεώρησε ότι αυτό που είχε πει ο γιατρός ήταν η διάγνωσή του. Έτσι, γνωρίζοντας τη διάγνωσή του, μπόρεσε τελικά να επιτρέψει τον εαυτό του να γίνει καλά. Αυτή είναι η ιστορία και την αναφέρω για να καταλάβετε πώς ένα άτομο το οποίο είναι έτοιμο να αποδημήσει εις Κύριον μπορεί, έχοντας στο μυαλό του δημιουργήσει μια πεποίθηση ότι ξέρω τι έχω, ξέρω τι πάθηση έχω, άρα ξέρω ότι μπορώ να γίνω καλά, κατάφερε να γίνει καλά, χωρίς την πραγματικότητα να του κάνουν τίποτα, έτσι, καμία αγωγή. Φυσικά δεν λέω ότι δεν χρειάζεται να ακολουθήσουμε αγωγές ιατρικές, έτσι, ή τις συμβουλές των ειδικών. Αυτό που λέω είναι ότι από τη μία μεριά έχουμε μια ταμπέλα η οποία μας μπαίνει, ταμπέλα της οσφιαλγίας για παράδειγμα, άρα γνωρίζοντας τι έχω, γνωρίζω και μάλλον μπαίνοντας σε αυτή την ταμπέλα γνωρίζω και όλα αυτά που συνδέονται με αυτήν. Δηλαδή, η οσφιαλγία δεν περνάει, είναι ανίατη, θα πεθάνω με αυτό, δεν μπορώ να κάνω τίποτα, δεν διορθώνεται και πολλά άλλα διάφορα τέτοια. Από την άλλη πλευρά όμως, έχω και τη δύναμη τελικά, γνωρίζοντας τι έχω, να ιαθώ και να πω ότι εγώ δεν θέλω να το έχω αυτό, τι μπορώ να κάνω, τι γνωρίζω να κάνω, ποιος μπορεί να με καθοδηγήσει, έτσι ώστε να βγω από αυτό το φαύλο κύκλο του χρόνιου πόνου της μέσης και τελικά να μπορέσω να επανέλθω στην πλήρη κανονικότητά μου, χωρίς να φοβάμαι ότι θα μου ξανασυμβεί και πάλι θα γυρίσω σε μία από τα ίδια κτλ. Ας γίνουμε λοιπόν κι εμείς σαν τον Κύριο της ιστορίας και ας αποκτήσουμε τη δύναμη που απαιτείται για να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα του χρόνιου πόνου στη μέση. Και αυτό δεν θα το κάνουμε μέσα από μαγκανίες ή έτσι περίεργα πράγματα, αλλά θα το κάνουμε μέσα από εκπαίδευση. Εκπαίδευση σε πολλούς τομείς και σε πολλούς πυλώνες. Περισσότερα για αυτά μπορείτε να δείτε στο βίντεο που υπάρχει στα σχόλια και να μάθετε πάρα πολλά περισσότερα για το πώς μπορείτε να απελευθερωθείτε και πόσο εύκολο και ικανό, εφικτό είναι να απελευθερωθείτε από το χρόνιο πόνο στη μέση σας. Θα χαρώ πολύ να σας βοηθήσω σε αυτό το προσωπικό μονοπάτι σας προς την ίαση. Τα λέμε και πάλι σύντομα. Καλή συνέχεια σε όλους.